Αυτά θα συμβούν το επόμενο λεπτό, σε όλο τον κόσμο, τα οποία δεν μπορείτε να τα φανταστείτε. Σκέψου τι μπορεί να συμβεί στο επόμενο λεπτό. Περίπου 250 άνθρωποι θα γεννηθούν το επόμενο λεπτό, άλλοι 105 άνθρωποι θα πεθάνουν. 6 παιδιά θα πεθάνουν από υποσιτισμό. Η καρδιά μας χτυπά, κατά μέσο όρο, 60 έως 100 φορές, δηλαδή 500 δισεκατομμύρια παλμοί ανά λεπτό. Περίπου 83.300 άνθρωποι σε όλο τον κόσμο θα κάνουν έρωτα. 4 σεισμοί 2 Ρίχτερ θα συμβούν. 116 άτομα θα παντρευτούν. 144 άτομα θα μετακομίσουν σε νέο χώρο. Θα καταναλώσουμε 5.000 τόνους τροφίμων και θα δημιουργήσουμε 2,4 εκατομμύρια κιλά σκουπίδια. Τα McDonald's θα πουλήσουν 4.500 μπέργκερ. 180.000 ζώα θα θανατωθούν στα σφαγεία. Οι άνθρωποι θα πιούν περίπου 1,3 εκατομμύρια μερίδες Coca-Cola. Σύμφωνα με το FBI, τουλάχιστον ένα άτομο θα δεχτεί επίθεση στη ΣΥΠΑ. Επίσης στη ΣΥΠΑ θα γίνουν περίπου 3 διαρρήξεις, 10 τιοπές. 25 Αμερικανοί θα πάρουν διαβατήριο, 58 αεροπλάνα θα απογειωθούν. 2 άνθρωποι θα σκοτωθούν σε τροχαίο, 400 άτομα θα γραφτούν στο Facebook, 187 εκατομμύρια email θα σταλούν και 13.189 άτομα θα παραγγείλουν ένα Uber. 400 ώρες θα φορτωθούν στο YouTube και 2,3 εκατομμύρια αναζητήσεις στη Google. Ο Τζεφ Μπέζος θα κερδίσει περίπου 230.000 δολάρια. Το ορατό σύμπαν θα έχει επεκταθεί κατά 2.766,4 μίλια. Ένας αλιγκάρης στον κήπο σας που κινείται ασταμάτητα μπορεί να έχει καλύψει τα 2 τρίτα της ίντσας και να έχετε περάσει ένα λεπτό παρακολουθώντας την εκπομπή μας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και όπως πάντα, μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe.